Η διατροφή της καφετέριας σχετίζεται άμεσα με την υπέρταση, αφού περιέχει όλα εκείνα τα στοιχεία που συνδέονται είτε αρνητικά είτε θετικά. Περιέχει πολύ νάτριο, ζάχαρη και κορεσμένα λιπαρά οξέα, στοιχεία που αυξάνουν την πίεση, και αντιθέτως περιέχει μικρές ποσότητες ασβεστίου και καλίου, στοιχεία που μειώνουν την πίεση. Το club sandwich είναι η χειρότερη επιλογή που μπορούμε να κάνουμε σε μια καφετέρια. Είναι διατροφική βόμβα, περιέχει πάνω από 1000 θερμίδες και ξεπερνά το συνιστόμενο. Μπορεί να φτάσει ακόμα και τα 3.000 μιλιγκράμμ νατρίου. Επίσης, μια τορτίγια δεν είναι τόσο καλή επιλογή, αφού περιέχει πατάτες τηγανιτές, σος και αλαντικά, με αποτέλεσμα τα μιλιγκράμμ νατρίου να φτάσουν πάνω από 500. Μια πολύ κακή επιλογή είναι τα σφολιατοειδή. Συγκεκριμένα έχουμε εδώ μια τυρόπιτα που είναι πολύ πλούσια σε θερμίδες και σε κρυμμένο νάτριο. Τέλος, να πούμε για τα μπριοσάκια ότι δεν είναι τόσο καλή επιλογή, καθώς μας συγγελάει γλυκιά γεύση. Κάθε μπριόζα μπορεί να περιέχει 200 μιλιγκράμμ νατρίου. Σε μια καφετέρια φυσικά μπορούμε να κάνουμε και υγιεινές επιλογές. Έχουμε μπροστά μας ένα πιάτο, μια μπαγκέτα συνοδευόμενη με λαχανικά, ένα πιάτο που είναι πλούσιο σε φυτικές ίνες, σε κάλιο και σε ασβέστιο. Η ιδανική επιλογή για έναν υπερτασικό είναι φυσικά μια σαλάτα με φρούτα και λαχανικά. Πιάτο πλούσιο σε κάλιο και φυτικές ίνες. Τα γλυκά και γενικότερα η ζάχαρη παροδικά αυξάνουν την αρτηριακή πίεση. Το μεγαλύτερο κακό βέβαια είναι ότι η συχνή κατανάλωσή τους οδηγεί σε παχυσαρκία. Αντίθετα, σε μια καφετέρια μπορούμε να κάνουμε πιο σωστές επιλογές και να επιλέξουμε μια φρουτοσαλάτα με γιαούρτι. Προσοχή χρειάζεται με τα συνοδευτικά του καφέ, τύπου μπισκοτάκια, κάποια τυποποιημένα κέικ που έρχονται στη μέση, καθώς είναι πηγή κρυμμένου νατρίου και ζάχαρης. Να περάσουμε στο αλκοόλ και εδώ σημαντικό ρόλο παίζουν τα συνοδευτικά, καθώς είναι καλύτερα να προτιμούμε κάποια λαχανικά τύπου καρότο αγκουράκι από κάποιους αλατισμένους χειρούς καρπούς. Η διατροφή της καφετέριας πρέπει να είναι η εξαίρεση. Αν γίνει ο κανόνας, οδηγούμαστε με μαθηματική ακρίβεια σε παχυσαρκία. Και η παχυσαρκία οδηγεί σε υπέρταση.